William Γκος, Παπα-Νικολάου, ψηλά για το φαλ. Φαλ ποστάρι, θα γυρίσει και θα κάνει το αριστερό λέει από Μουστάφα φαλ. Χαμπ. Ανέβει και ψηλά ο Τάκερ για να πάρει. Λι. Φαλ. Πάλι Λι. Ελεύθερος από τη γωνία ο Λι. 3 πόντι. 8-3. Σέιμπεν Λι. Απ' την άλλη πλευρά ο Νετζίπογλου τώρα μπροστά στο φαλ. Κι άλλο τρίποντο. Τι γίνεται. Φαλ γύρισε και κάρφωσε. Χάμπ ανέβηκε ψηλά, η τέλεια προσπίση και το σούτ για 3 μέσα. Πρέντις, Χάμπ. Walkup. Μιλουτίνοφ, ξανά walkup, αυτός ψηλά για τον Πίτερς γυρνάει και κάνει ένα εύκολο σουτάκι για τον Άλεκ Πίτερς. Και τέλεια πάσα στον Golden, αυτός για το Φιόνι και αυτός για το Χέιλ. Απίστευτα η τέλεια κυκλοφορία. Πίτερς μπροστά στο Φιόνι. Δοκίμασε για 3 ο Πίτερς. Θα το βάλει ο Άλεκ Πίτερς. Λαρετζάκης. Το στέμπα και το σουτ για 3 μέσα. 24-25 και ο Λαρετζάκης με τρίποντο. Σκορδίλης ψηλά την μπάλα, την πήρε ο Λαρετζάκης και τρέχει τώρα στην άλλη πλευρά. Μιλουτίνοφ. Αν την καρφώσει. Απίστευτος. Χέιλ απαντάει για 3 ο Χέιλ. Απίστευτο σήμερα. 8-29. Δώσε μέχρι μέσα, ωραία πάση στο Μιλουτίνοφ. Τέλειο μπάσκετ. Λαρετζάκης ξανά για 3 μέσα. Τα έχει βάλει όλα σήμερα ο Λαρετζάκης. Χέιλ μέσα στη ρακέτα, το χάσε. Στην άλλη πλευρά ο Τάιλερ Ντόρσεϊ θα σκοράρει για 2. William Γκος, η τέλεια κυκλοφορία. Χέιλ, συγγνώμη που δεν μιλάγα για λίγο. Χέιλ μέχρι μέσα, η τέλεια πάσα στο Νετζίπογλου και το ανάποδο λέει από τον όμηρο Νετζίπογλου. Χέιλ, ωραία πάσα στον Μπουζέλογλου, πάλι Χέιλ. Αυτό σουτάρει από την βολή περίπου 48-51-45, συγγνώμη. Τάκερ. Χάμπ από τη γωνία μέσα. 51-48. William Γκος. Γύρισε και βάλε ένα φλότερ. Τάκερ. Ωραία πάσα στο Φιόνι. Είναι ελεύθερος από τη γωνία για 3. Τέλειο. Τι πάσα έκανε ο Τάκερ. Χωρίς ισορροπία του Λαρετζάκη έξω. Ωραία πάσα του Χέιλ. Έξυπνη αλλά την κατάλαβε ο Μίτρουλονγκ που θα την δώσει για το φάουλ και αυτός θα την καρφώσει. Λαρετζάκης. Άλεκ Πίτερς ελεύθερος από τις 45 μοιρές. Τέλειο μπάσκετ. Συγγνώμη λίγο για το χέρι στην κάμερα. Λαρετζάκη στο φλόουτερ μέσα. Και φάουλ από τον Γιαννούλη Λαρετζάκη. Την έκλεψαν οι παίχτες Χαμπ. Ωραία πάσα στον Νετζίπογλου. Ανάποδο λέει από αυτόν. Έχει ελπίδες πολλές η ΑΕΚ ακόμα.
Ωραία προσπίση του Πίτερς. Ψηλά για το φάουλ. Διαφημίσεις και επιστρέφουμε. Επιστρέψαμε. Χέι. Μέχρι μέσα, ωραία πάσα στον Γκρέι. Που θα την καρφώσει αυτός. Τέλειο. Χέι από Σούδια 3. Πολλές πιθανές ελπίδες και για την Ένωση. Χαμπ. Τα Ιωνατζή που μέσα. Χέιλ πήρε πρωτοβουλία για 3, το βάλε. 76-74. Τρομερή ΑΕΚ. Δεν τα έχουμε ξαναδεί αυτά. Λαρεντζάκης μέχρι μέσα. Την πήρε ο Μιλουτίνοφ έξω για 3. Ο Πίτερς πάει μέχρι μέσα. Γιαννούλης Λαρεντζάκης απάντησε. Τι έβαλε, τα έχει βάλει όλα σήμερα. Την έκλειψαν οι παίχτες του Ολυμπιακού. Μήτρου Λόγκ. Το lay-up. Πιθανές ελπίδες και για την Ένωση. Τι έβαλε ο Χέιλ. MVP του αγώνα σήμερα. Την έκλειψαν οι παίχτες της ΑΕΚ. Για να δούμε με τρίποντο και με δίποντο είναι πιθανή. Θα πάρει τρίποντο Χέιλ. Τι έβαλε μόνος του και όλοι τους. Ντόρσεϊ. Απίστευτο καλάθι από τον Τάιλερ Ντόρσεϊ. Χέιλ. Σουτ για 3. Μέσα. 86-85. Θέλει γρήγορο φάουλ και θα το κάνει ο Γκουζόλογλου. Walk up. Χάνει τη μία, βάζει τη δεύτερη. Χέιλ. Time out του Σάκοτα. Συγγνώμη, αλλαγή του Μπαρτζόκα. Και μετά και time out του Σάκοτα. Χαμπ. Ανέβηκε ο Τάκερ να την πάρει και την παίρνει. Χέιλ. Τάκερ. Το λέει. Τι έχασε ο μοιραίος Ρέιγιον Τάκερ. Σε όλο το μάτι ήταν πάρα πολύ καλός και χάνει αυτό. Υπάρχουν και άτυχες στιγμές. Τι να κάνουμε. Ελεύθερο layup. Υπάρχουν και άτυχες στιγμές στο μπάσκετ. Αυτό ήταν το μάτς για σήμερα. Τα λέμε σε άλλο μάτς.